Επιλέξαμε να έχουμε αυτή την επικοινωνία, κύριε Παλατζηγιάννη, και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στη συχνότητά μας, για το γεγονός ότι εμπλέκεστε εσείς ο ίδιος και μια άλλη μεγάλη ομάδα συμπολιτών μας σε πρωτοβουλίες οι οποίες έχουν να κάνουν με την προβολή μιας άλλης Ελλάδας, μιας διαφορετικής Ελλάδας, μιας Ελλάδας με δυναμισμό, μακριά από μιζέρια, μακριά από αυτό που θα ονομάζει κάποιος την απόλυτη ταπείνωση που μπορεί να υφίσταται μια χώρα. Κατάθλιψη, ναι. Εσείς το πάτε διαφορετικά και συσπηρώνετε και κόσμο γύρω από αυτές τις πρωτοβουλίες, όπως για παράδειγμα το Up Greek Tourism, μια πρωτοβουλία που έχει να κάνει με κάτι πολύ απλό. Να διαφημιστεί η χώρα με πόρους εμάς των ιδίων των πολιτών στο κεντρικότερο σημείο του πλανήτη, θα έλεγε κάποιος, στην Times Square. Πολύ σωστά, και προφανώς δεν θέλουμε να πάρουμε τη δουλειά του ΕΟΤ, έτσι. Απλά αναρωτηθήκαμε δύο φίλοι τα Χριστούγεννα πώς μπορούμε να βοηθήσουμε την Ελλάδα χωρίς να αφήσουμε τις δουλειές μας. Έτσι αφιερώνουμε λίγο από τον ελεύθερό μας χρόνο σε αυτό το μη κερδοσκοπικό project για να υποστηρίξουμε την βαριά βιομηχανία της Ελλάδας, που είναι ο ελληνικός τουρισμός, που έχει πληγεί πάρα πολύ. Άρα η ιδέα, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι πάρα πολύ απλή. Να συγκεντρώσουμε $15,000 και ήδη έχουμε ξεπεράσει τα 14 μέσα σε 13 ημέρες από Έλληνες εντός και εκτός Ελλάδος, για να ανεβάσουμε μια γιγαντοαφίσα στο κέντρο του Μανχάταν, στο κέντρο της Νέας Υόρκης, ναι, με σκοπό να προσελκύσουμε τουρίστες προφανώς στην Ελλάδα, να τους πούμε εμείς οι Έλληνες, όχι το κράτος, εμείς οι Έλληνες σας προσκαλούμε να επισκεφτείτε την Ελλάδα. Περισσότερο όμως αποσκοπούμε στην δημοσιότητα που θεωρούμε ότι θα πάρει και έχει ήδη λάβει αυτή η εκστρατεία, εντός Ελλάδος και εκτός, και στην αποστολή ενός μηνύματος, αν θέλετε, προς όλες τις κατευθύνσεις, ότι είναι στο χέρι μας να κάνουμε τη διαφορά. Δηλαδή, ουσιαστικά θέλουμε πρωτίστως να ενεργοποιήσουμε τα αντανακλαστικά της κοινωνίας των πολιτών και τα εργαλεία των κοινωνικών δικτύων και να πούμε όλοι μας μπορούμε να βάλουμε το λιθαράκι μας, ναι, για να βελτιώσουμε αυτή την κατάσταση. Μην, ναι, τα περιμένουμε ούτε από το κράτος, ούτε από την ευγενή κυρία Μέρκελ, ούτε από το Θεό τον ίδιο.